Ανδρέα μου, χαίρομαι πάρα πολύ που σε συναντώ. Και εγώ, Παντελή μου, γιατί η αλήθεια είναι, έχει καιρό πολύ να βρεθούμε. Και αυτή τη φορά, για πρώτη φορά τουλάχιστον, στους κήπους του ΡΙΚ, λίγο μετά από την εκπομπή. Είναι όπως λέμε στους κήπους του Προεδρικού Μεγάρου, από τους κήπους του ΡΙΚ. Κυριολεκτικά αμέσως μετά την εκπομπή, δεν πρόλαβα καν να ξεμακιγιαριστώ. Πώς σε βρίσκω, πώς σε συναντώ, σε ποια φάση? Νομίζω σε μια καλή φάση. Η αλήθεια είναι ότι μετά από όλη αυτή την περίοδο της καραντίνας και του εγκλεισμού, την οποία λόγω δουλειάς δεν την αντιλήφθηκα και πάρα πολύ, με την έννοια ότι επειδή δούλευα συνέχεια και ερχόμουν στο ραδιοφωνικό Δήμα Κύπρου, δεν μπόρεσα έτσι να αντιληφθώ όλο αυτό που έβλεπα να γίνεται στα κοινωνικά δίκτυα ή να γράφεται ο κόσμος, γιατί δεν το έζησα. Πλησιάζει το τέλος της τηλεοπτικής σεζόν. Είσαι happy, θα συνεχίσεις να είσαι happy? Happy θα είμαι ούτως ή άλλως, γιατί happy ήμουν πάντα. Και πριν το happy hour ήμουν happy και μετά το happy hour θα είμαι happy. Τελειώνει η σεζόν, όπου να είσαι, λιγότερες από 20 εκπομπές μείνανε. 26 Ιουνίου τελειώνει η σεζόν για εμάς, για το happy hour. Θεωρώ ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Σίγουρα ήταν καλύτερη από την πρώτη χρονιά. Με τα αντικειμενικά κριτήρια που μπορεί κάποιος να πει αν μια χρονιά είναι καλή ή όχι, μιλάω πάντα για τα νούμερα δηλαδή, η δεύτερη χρονιά ήταν πολύ καλύτερη σε σχέση με την πρώτη και αυτό φυσικά με χαροποιεί ιδιαίτερα. Υπάρχει πρόθεση για συνέχιση της συνεργασίας, υπάρχουν διάφορα κολλήματα γραφειοκρατικά που προς το παρόν ακόμα δεν υπάρχει τίποτα χειροπιαστό, τίποτα στο χαρτί. Τι πιστεύεις ότι ήταν αυτό που κέντρισε το ενδιαφέρον και έκανε πολύ κόσμο να γυρίσει στο ΡΙΚ να δει τον Ανδρέα Γιώργη? Στην αρχή ήταν λίγο η περιέργεια. Η περιέργεια του να με δουν σε κάτι διαφορετικό από αυτό που με είχαν συνηθίσει πάρα πολλά χρόνια. Στη συνέχεια όμως νομίζω ότι αυτό που κράτησε τον κόσμο είναι ότι αυτό που λέω στο τέλος της εκπομπής, ότι να βρίσκεται λίγο χρόνο για ό,τι σας δίνει χαρά, πιστεύω ότι τους δίνει χαρά το να βλέπουν την εκπομπή. Όπως ξέρεις πολύ καλά, κυκλοφόρω πάρα πολύ έξω μες στον κόσμο και εισπράττω απευθείας. Δηλαδή, δεν περιμένω τα όποια νούμερα για να καταλάβω αν η εκπομπή έχει μια απήχηση και τι αρέσει στον κόσμο. Άλλωστε, τα νούμερα δεν μπορούν να σου πούνε τι αρέσει στον κόσμο ή όχι. Αυτό μπορεί να σου το πει μόνο ο κόσμος. Θεωρώ ότι εκεί είναι κάπου το μυστικό, αν θέλεις, αν υπάρχει μυστικό, ότι είναι μια συνταγή που έχει συγκεκριμένα πράγματα που αρέσουν σε μια μεγάλη μερίδα του κοινού. Ο Κωνσταντίνος Ιάσονος, πόσο σημαντικό κομμάτι αυτής της εκπομπής είναι? Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της εκπομπής. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκίνησε η εκπομπή το ψάχναμε, δεν είχα δηλαδή μια εικόνα στο μυαλό μου για το τι θέλω να κάνει ο Κωνσταντίνος. Μας πήρε λίγο καιρό μέχρι να το βρούμε, γιατί και εγώ δεν τον ήξερα σε επίπεδο δουλειάς. Τον γνώριζα από μένα πολλά χρόνια πριν, αλλά δεν ήξερα ούτε τι μπορεί να μου δώσει, ούτε τι μπορεί να κάνει. Δοκιμάσαμε πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι επειδή έχω την ευχαίρεια μαζί με την παραγωγό μου να αλλάζουμε πράγματα στην εκπομπή, πολλά πράγματα αλλιώς τα ξεκινήσαμε, αλλιώς εξελίχθηκαν. Και αυτό είναι το ωραίο της τηλεοπτικής δουλειάς. Είχε ακουστεί ότι θα αναλάβεις μία βραδινή εκπομπή, ένα τύπου talk show. Ισχύει, συζητήθηκε κάτι τέτοιο? Ναι, συζητιέται από πέρυσι αυτό και εξακολουθεί να συζητιέται. Εξαρτώνται πολλά πράγματα από διάφορες εξωγενείς καταστάσεις, ένεκα των συνθήκων αυτή τη στιγμή, που δεν προχωράει ακόμα οτιδήποτε και με αυτό. Αν δεν δοθεί το OK και το πράσινο φως για να προχωρήσουν ορισμένα πράγματα στο ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, νομίζω ότι δεν υπάρχει και λόγος για να γίνονται κουβέντες χωρίς να υπάρχει κάτι στο χέρι χειροπιαστό ότι ναι, θα προχωρήσουμε και θα το κάνουμε. Αν θεωρήσουμε δεδομένο ότι δεν μένεις, για παράδειγμα, στο ΡΙΚ, θα πήγαινες με το δικό σου concept, με το Happy Hour, σε ένα άλλο κανάλι ή θα έκανες κάτι καινούριο? Επειδή υπήρξε και πέρυσι βολιδοσκόπηση, υπήρξαν προτάσεις πέρυσι από κανάλια για να φύγω από το ΡΙΚ και να πάω εκεί και να κάνω κάτι ανάλογο του Happy Hour ή το Happy Hour τέλος πάντων. Η αλήθεια είναι ότι όταν θα τεθεί αυτό το θέμα θα το αντιμετωπίσω όπως το αντιμετώπισα και πέρυσι. Πιστεύω ότι το Happy Hour έχει ακόμα να δώσει. Με την έννοια να δώσει ότι υπάρχει ακόμα έδαφος για να συνεχίσει. Νομίζω ότι με το Happy Hour απέδειξα και στον εαυτό μου και στους άλλους, ότι μπορώ να κάνω και κάτι άλλο εκτός από τις ειδήσεις. Θα έβλεπες ξανά τον εαυτό σου να επιστρέφει, για παράδειγμα, στο δελτίο ειδήσεων? Είναι σαν το ποδήλατο. Δεν το ξεχνάς. Και το δελτίο ειδήσεων για μένα ήταν ένα πράγμα το οποίο το έκανα πάρα πολλά χρόνια και νομίζω μου βγαίνει πολύ φυσικά. Στην παρούσα φάση δεν το σκέφτομαι το δελτίο ειδήσεων. Θεωρώ ότι ο κύκλος των ειδήσεων προς το παρόν έχει κλείσει. Θεωρώ ότι ο κύκλος του Happy Hour δεν έχει κλείσει. Αυτό πιστεύω δηλαδή εγώ. Οπότε δεν θέλω να συζητήσω κάτι διαφορετικό από αυτό.
Έχει τύχει ποτέ να σε ενοχλήσει κάτι που λέγεται για σένα ή που αναπαράγεται κάτι από την εκπομπή ή σατιρίζεται ένα κομμάτι της εκπομπής να σε ενοχλήσει πραγματικά? Όχι, δεν με έχει ενοχλήσει ούτε πραγματικά ούτε μη πραγματικά. Δεν με έχει ενοχλήσει γενικώς τίποτα από όλα όσα αναπαράγονται ή λέγονται για το Happy Hour. Και με άτομο το οποίο αν θα με ενοχλήσει δεν έχω κανένα πρόβλημα να το δείξω ή να σηκώσω το τηλέφωνο και να εκφράσω το οποιοδήποτε παράπονο. Θέλω να κάνουμε έτσι μια αναδρομή, αν θέλεις, να πάμε πολλά χρόνια πίσω. Να πάμε στον Ανδρέα όταν ήταν μικρός. Πόσο μικρός? Αρκετά μικρός. Θα πάμε πολλά χρόνια πίσω. Ναι. Όπως λέει και ένα τραγούδι, κοντά μισό αιώνα. Περίπου τόσο θα πάμε πίσω. Ξέρω ότι κάπου εκεί είμαστε. Δεν ναι. Λέμε ηλικίες. Εντάξει, εντάξει, εγώ δεν το κρύβω ούτως ή άλλως. Και θα κλείσω τα 50 φέτος. Όσο μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου, ένα παιδί το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ το διάβασμα. Μου άρεσαν πάρα πολύ οι γνώσεις. Πριν πάω καν σχολείο, διάβαζα τους τίτλους των εφημερίδων. Με αντάλλαγμα από τον περιπτερά της γειτονιάς μία σοκολάτα. Διάβαζα βιβλία, μυθιστορήματα, λογοτεχνία, τα Mickey Mouse τότε κλπ. Περιοδικά, ό,τι υπήρχε κλπ. Το περίπτερο ήταν καταρχάς ένα μέρος που συχνάζα πάρα πολύ. Ό,τι ζητούσα από τους γονείς μου σε επίπεδο εγκυκλοπαίδειας, βιβλίου, εκπαιδευτικών, παιχνιδιών κλπ. Δεν μου λέγανε όχι. Γενικά ήμουν και ζωηρό παιδί. Δεν ήμουν δηλαδή αυτό που λέμε το σπασικλάκι. Ήμουν καλός μαθητής στο σχολείο, πάρα πολύ καλός μαθητής. Δεν ήμουν πολύ των σπορ και των αθλημάτων. Γκομένιαζα πάρα πολύ από μικρός. Ήμουν στις καφετέριες, τέτοια πράγματα. Ήμουν της νυχτερινής ζωής. Άλλωστε, δεν ξέρω αν το έτυχε ποτέ να το συζητήσουμε. Ξέρεις ότι πριν καν τελειώσω το σχολείο, ξεκίνησα να δουλεύω σε καφετέριες, σε μπαρ, σε κλαμπς κλπ. Την εφηβεία, αυτό που λέμε στα οργισμένα νιάτα, ναι. Το είχες εσύ αυτό, είχες κάνει μια επανάσταση έτσι μεγαλώνοντας? Είσαι Δευτέρα στην Τρίτη Γυμνασίου που έκανα τρύπα στο αυτή. Για εκείνη την εποχή ήταν πάρα πολύ επαναστατικό. Η μαμά σου είχε τρομερή αδυναμία και σου έχει ακόμα? Νομίζω ότι μου έχει ακόμα, ίσως επειδή είμαι ο πρώτος, ίσως επειδή είμαι αυτός που έφυγε, ίσως αυτός που έφευγε πάντα. Γιατί από το σπίτι μου είναι αυτός που έφευγε γενικώς. Γιατί. Πήγαινα στα νησιά να δουλέψω τα καλοκαίρια. Με αυτή τη λογική έφευγα. Ήμουν ένα φευγάτος. Τότε δούλευα νύχτα, γυρνούσα στο σπίτι ξημερώματα, κοιμόμουν όλη την ημέρα. Και παράλληλα σου λέω, ήμουν και καλός φοιτητής και καλός μαθητής. Δεν είναι, δηλαδή αυτό δεν με πειράζει σε τίποτα. Και ακόμα και μέχρι σήμερα, ας πούμε, θα με ρωτήσει αν έφαγα. Κλασική Ελληνίδα μάνα. Κλασικά, ναι. Είσαι στην Κύπρο πολλά χρόνια. Από το 97. Από το 97. Πάμε 23 χρόνια πίσω. 23 χρόνια πίσω. Υπήρξαν στιγμές που να σκέφτηκες να τα παρατήσεις και να επιστρέψεις είτε στην Θεσσαλονίκη είτε να πας σε κάποιο άλλο μέρος? Κοίταξε, όταν ήρθα στην Κύπρο ήταν Νοέμβριο του 97. Η αλήθεια είναι ότι ήδη στη Θεσσαλονίκη είχα κάνει αρκετά πράγματα. Προέκυψε η πρόταση για να έρθω στην Κύπρο. Η αλήθεια είναι ότι ήταν Νοέμβριος. Λέω ότι οκ, ας έρθω, ας κάτσω. Ούτως ή άλλως το συμβόλαιο μου ήταν για μέχρι τον Ιούνιο. Ας κάτσω τους 6 μήνες τέλος πάντων στην Κύπρο, να έχω στο βιογραφικό μου και το εξωτερικό και βλέπουμε μετά. Η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή υπήρξαν 2 προτάσεις από την Αθήνα, για να επιστρέψω δηλαδή στην Ελλάδα, εκεί κοντά στο 2000-2001, οι οποίες τελικά δεν ευωδόθηκαν. Εκείνη τη στιγμή ήταν μάλλον που αποφάσισα ότι θα μείνω στην Κύπρο. Μέχρι στιγμής δεν έχω σκεφτεί ποτέ, ακόμα και τις εποχές που δεν ήμουν στην τηλεόραση, δεν σκέφτηκα να τα μαζέψω και να γυρίσω πίσω. Ούτε μετάνιωσα που ήρθα στην Κύπρο. Ίσως γιατί ειδικά τα τελευταία, μπορώ να σου πω σίγουρα 15 χρόνια, μπορεί και περισσότερα, θεωρώ ότι το σπίτι μου είναι εδώ. Θέλω να μου πεις αν έχεις σκεφτεί ποτέ να ασχοληθείς με την πολιτική και αν σου έχουν κάνει πρόταση ποτέ. Δεν μου έχουν κάνει πρόταση ποτέ. Δεν έχω σκεφτεί να ασχοληθώ ποτέ με την πολιτική. Είμαι πολιτικοποιημένο άτομο. Δεν είμαι κομματικοποιημένο άτομο. Ο Ανδρέας Γιώργης, πού βρίσκει την ευτυχία και τη χαρά? Πού βρίσκει τη χαρά? Όπως είπα προηγουμένως, βρίσκει τη χαρά στο να κάνει τους άλλους χαρούμενους. Αυτό μου δίνει μεγάλη χαρά. Το να μου λέει κάποιος ότι είσαι η παρέα μου το απόγευμα με κάνει πάρα πολύ χαρούμενο. Με κάνει ευτυχισμένο ή μου δίνει στιγμές χαράς ή στιγμές που θα μάθω κάτι καινούργιο, που θα διαβάσω κάτι και θα μάθω κάτι. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, δεν έχει σταματήσει. Μου δίνει χαρά το να είμαι με φίλους μου και να περνάει επικοδομητικό χρόνο χωρίς να έχω το κινητό στα χέρια μου. Μου δίνει χαρά το να κάνω εκδρομές είτε μόνος μου, είτε με την αλεγκρία, είτε με φίλους μου. Έξω στη φύση μου δίνει απίστευτη γαλήνη αυτό το πράγμα, το να είμαι στη φύση. Ο
Ανδρέας Γιώρτσιος προστατεύει κατά κάποιο τρόπο την προσωπική του ζωή, κρατά την ιδιωτικότητά του μακριά, γίνεται προσπάθεια για να γίνεται αυτό? Ναι, συνειδητά μένει μακριά, διότι δεν νομίζω ότι 23 χρόνια να απασχόλησε τον οποιοδήποτε η προσωπική μου ζωή. Σε ό,τι αφορά τα οποιαδήποτε φώτα δημοσιότητας, περιοδικά κλπ, νομίζω ότι απασχολεί η δουλειά μου και αυτό ήταν συνειδητή επιλογή, να απασχολώ τα μέσα με τη δουλειά μου και όχι με το τι κάνω στην προσωπική μου ζωή. Υπήρξε ποτέ η επιθυμία του να γίνεις γονιός? Δεν έχει χτυπήσει αυτό το ρολόι μέσα μου ακόμα. Υπάρχει κάτι που θέλεις πάρα πολύ να κάνεις, είτε έχει να κάνει με τη δουλειά, είτε προσωπικός σου στόχος, επιθυμία? Επαγγελματικά μιλώντας πάντα, θέλω πάρα πολύ να κάνω ένα νυχτερινό show. Το θέλω εδώ και 9 χρόνια, το πολεμάω εδώ και 9 χρόνια, το προτείνω εδώ και 9 χρόνια. Ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα μου δοθεί ευκαιρία να το κάνω. Να σου ευχηθώ ότι καλύτερο. Ευχαριστώ και εγώ. Εντάξει, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Να ευχόμαστε όλους τον κόσμο πλέον. Νομίζω ότι η κατάσταση αυτή την οποία βιώσαμε όλοι μας έκανε να συνειδητοποιήσουμε ότι πραγματικά δεν έχει οτιδήποτε πιο σημαντικό από την υγεία μας. Αυτό κρατάμε. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που σε συνάντησα. Εγώ, φιλιά πολλά σε όλα τα παιδιά, στη Μαρία και στους υπόλοιπους εκεί στην εκπομπή, την αγάπη μου και τα φιλιά μου.